Καλώς ορίσατε, παιδιά. Θα συζητήσουμε σήμερα μαζί το περιβάλλον της Ελευσίνας με μαρτυρίες από την δική μου εμπειρία, η οποία ξεκίνησε από ηλικίες μικρότερες από εσάς, όπως βλέπετε εδώ από 4-5 χρονών μέχρι σήμερα. Αυτές οι φωτογραφίες που βλέπετε είναι από το σπιτάκι αυτό που ήταν τότε στην περιοχή του Δυτικού Κόλπου, δηλαδή στην περιοχή του Λουτροπύργου. Και είναι σήμερα διαφοροποιημένο σαν σπίτι, αλλά γνώρισα την περιοχή αυτή από την εποχή που ήταν εξαιρετικά καθαρή, ένα ιδηλιακό τοπίο με πάρα πολύ πλούσια βιοποικιλότητα. Πάρα πολλούς οργανισμούς, ιδίως βενθικούς, δηλαδή αυτούς που ζουν στον πυθμένα, όπως τρίδια, καλόγνωμες, πίνες και πάρα πολλά άλλα είδη, τα οποία τα μάζευα και από μικρός κάθε καλοκαίρι τα βάζα σε ένα κουτί, τι έβρισκα, και ήταν πάνω από 130-140 είδη, τα οποία αργότερα μάλιστα μας χρησιμεύσαν για να δούμε πώς εξελίχθηκε ο κόλπος. Ακόμη τότε δεν ήμουν ούτε επιστήμον, ούτε πολίτης βεβαίως, αλλά ακριβώς γι' αυτό ίσως είναι και πολύ ενδιαφέρουσα η ιστορία την οποία έχω να σας πω. Λίγα χρόνια αργότερα άρχισε η έντονη βιομηχανοποίηση της περιοχής με το δηληστήριο που έγινε πρώτα στον Ασπρόπυργο, με τις μεγάλες μονάδες των ναυπηγείων και με πολύ μεγάλες βιομηχανίες όπως η χαλιβουργική, οι οποίες ήταν πολύ ρυπογόνες. Αυτό όμως που σημάδεψε κυριολεκτικά τη ζωή μου ήταν μια μεγάλη πετρελοκυλίδα, η πρώτη που είχαμε στην δεκαετία του 60, η οποία κράτησε 2 χρόνια, άφησε επί 2 χρόνια ένα γαλάκτωμα, σαν ένα βρώμικο, μια βρώμικη σάλτσα, θα την έλεγα, η οποία κάλυψε όλο τον πυθμένα της περιοχής. Έκανες με τα βατραχοπέδιλα λίγο έτσι, σηκώνονταν αυτό, πήγαινε πιο πέρα, αλλά κάλυψε όλα τα φύκια, όλους τους οργανισμούς, με αποτέλεσμα από 130 τόσα είδη που είχαμε, να βρίσκω λιγότερα από 30. Έτσι ξεκίνησε ο κόλπος της Ελευσίνας να αποτελεί για μένα, να πάρω την απόφαση να ασχοληθώ, γιατί μου άρεσε το θέμα και η χημεία μου άρεσε και η θάλασσα, να ασχοληθώ με την χημεία της θάλασσας, την χημεία των νερών. Τότε για πρώτη φορά χημεία περιβάλλοντος δεν διδασκόταν στα πανεπιστήμια. Ξεκίνησα σαν χημικός και από εκεί και πέρα προχώρησε όλη μου η ζωή και η σταδιοδρομία με την απόφαση κάτι να μπορέσω να κάνω κι εγώ για το περιβάλλον. Έτσι, νεόκοπος πια επιστήμον, δημοσίευσα την πρώτη εργασία που βλέπετε εκεί, η οποία είναι, βλέπετε και στην καθαρεύουσα, επιδράσεις στην αίσθηση ρυπάνσεως κλπ, που δημοσιεύτηκε, όπως βλέπετε, είναι η πρώτη εργασία που δημοσιεύτηκε στον ελληνικό χώρο και ιδιαίτερα για την Ελευσίνα, η οποία εκτός από τις παρατηρήσεις είχε και πολλές συστάσεις, πολλές συμβουλές, οι οποίες ήταν καθαρά εμπειρικές, αλλά πολλές από αυτές βοήθησαν την βελτίωση του περιβάλλοντος. Σε παραδείγματι γύρω από τη χαλιβουργική, η οποία τότε έβγαζε πολύ
έντονους τοξικούς καπνούς στο περιβάλλον, είχα προτείνει να φυτευτούν γύρω-γύρω δέντρα και μάλιστα ευκάλυπτοι, δέντρα τα οποία αντέχουμε στην ρύπανση. Και αυτό θα δείτε και σήμερα έχει γίνει ένα μεγάλο δάσος γύρω-γύρω από την χαλιβουργική που βοηθούσε στο να συγκρατηθούν οι αέριοι ρήποι, τα σωματίδια που υπήρχαν εκεί, αλλά επίσης και μία πρόταση για μία σειρά από λαγκούνς, από τεχνητές μικρές λίμνες, μέσα από τις οποίες διοχέτευαν τότε πρωτόγωνα τα απόβλητα, αφήνοντας τα για χρόνο να καταβυθιστούν πολλοί από τους ρήπους. Και βέβαια μία από τις βασικές προτάσεις ήταν να μελετηθεί σε βάθος από χημικής και βιολογικής πλευράς ο κόλπος. Πράγματι ξεκίνησε αυτή η δουλειά και εδώ έχει γίνει ένα λάθος. Είναι πάνω από 20.000 μετρήσεις έγιναν τα χρόνια εκείνα. Πολλές παράμετροι τότε μετρήθηκαν για πρώτη φορά στην Ελλάδα και τη Μεσόγειο και δημιουργήθηκαν, αυτό που βλέπετε δεξιά είναι η διδακτορική μου διατριβή, η δεύτερη διδακτορική μου διατριβή που ήταν στην ωκεανογραφία στο Πανεπιστήμιο του Λίβερπουλ και με βάση αυτή την εργασία η οποία βασίστηκε, ξαναλέω, σε πάρα πολλές δειγματοληψίες και πρωτόγνωρες επιστημονικές εργασίες όχι μόνο για την Ελλάδα αλλά για όλη τη Μεσόγειο, δοθήκανε μία σειρά από συστάσεις και μας βοήθησε το γεγονός ότι η Ελλάδα έμπαινε τότε τη δεκαετία του 80 στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μπορέσαμε να επιβάλλουμε την εφαρμογή αρκετών κοινοτικών οδηγιών και κυρίως σε ρυπογόνες βιομηχανίες της περιοχής. Ταυτόχρονα άρχισε η ενημέρωση μέσω του τύπου της ευρύτερης κοινότητας, όχι μόνο της περιοχής, αλλά και όλης της Ελλάδος. Και η εργασία αυτή υπήρξε η εναρκτήρια εργασία για το περιβαλλοντικό κίνημα στην Ελλάδα, ένα κίνημα που μέχρι τότε ήταν πολύ εμπειρικό και επιφανειακό και από την φάση αυτή και μετά στηρίζεται σε επιστημονικά τεκμήρια τα οποία δεν επιδέχονται αμφισβήτηση. Σε αυτό η Ελληνική Εταιρεία Προστασίας Περιβάλλοντος και Πολιτιστικής Κληρονομιάς, όπως λεγόταν τότε η ΕΛΕΤ, στο οποίας υπήρξα πρόεδρος εγώ για 19 χρόνια, έπαιξε ένα συμπληρωματικό ρόλο με το Πανεπιστήμιο και με άλλους οργανισμούς όπως το Ευρωπαϊκό Γραφείο Περιβάλλοντος, κάνοντας την Ελευσίνα και το περιβάλλον της ένα πανευρωπαϊκά γνωστό θέμα, όπου είχαμε να εξηγήσουμε σε αυτούς οι οποίοι από τη μία πλευρά λέγανε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και μετά αρχίσανε να λένε ότι αφήστε μας ήσυχους γιατί έχει πεθάνει ο κόλπος, ότι δεν πέθανε ο κόλπος, ότι είναι ασθενής και επιδέχεται ίαση, επιδέχεται ανάρρωση. Αυτό ήταν ένα σύνθημα το οποίο κράτησε για αρκετά χρόνια και συμπληρώθηκε συνέχεια με τακτικές δειγματοληψίες, με τη συνδρομή και του λιμενικού σώματος, του λιμεναρχείου που μας έδινε τα πλοία και κάναμε όλες τις μετρήσεις αυτές με τους φοιτητές μου στο Πανεπιστήμιο, όπου ξεκίνησα και εγώ ως επιμελητής, επίκουρος καθηγητής, αναπληρωτής μέχρι την ίδρυση κανονικά και του εργαστηρίου της χημείας περιβάλλοντος και ωκεανογραφίας
που είναι και αυτό το μόνο εργαστήριο που δημιουργήθηκε στο χημικό τμήμα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η δημοσιοποίηση αυτών των στοιχείων αύξησε την εμπιστοσύνη του κόσμου στα αποτελέσματα των ερευνών και το ενδιαφέρον του για αυτά και μας επέτρεψε να κατανοήσουμε πλήρως την λειτουργία του κόλπου, διότι κάθε σύστημα και ιδιαίτερα ένα σύστημα κλειστής θάλασσας όπως είναι ο κόλπος Ελευσίνας, με συγκεκριμένα ρεύματα τα οποία αλλάζουν καμιά φορά με τον άνεμο, αλλά γενικά έχουν μία είσοδο από την Ψιτάλια, από την περιοχή του Πειραιά και βγαίνουν από την περιοχή του πόρου, της εξόδου των Μεγάρων, επιτρέπουν αυτή την ανανέωση του συστήματος. Από την άλλη πλευρά είναι μία λεκάνη, στην οποία όλο το καλοκαίρι ουσιαστικά μένουν στάσιμα τα νερά του βαθύτερου μέρους. Από πάνω είναι πιο ζεστή η θάλασσα, κυκλοφορεί κάτω, είναι πιο κρύα και μένουν τα νερά. Αυτό το σύστημα είναι ένα ευαίσθητο σύστημα, γιατί όπως μένουν τα νερά κάτω, εξαντλείται το οξυγόνο και μπορεί να φτάσουμε σε ανοξικές συνθήκες, οι οποίες δημιουργούν πολλά δευτερογενή προβλήματα με την αμμονία που δημιουργείται εκεί, με άλλες ουσίες, το υδρόθιο, ουσίες οι οποίες είναι οι ίδιες τοξικές. Εμείς εδώ αυτά που σας δείχνω θα σας δείξω μερικές από τις παραμέτρους που μετρήσαμε, γιατί ένα από τα προβλήματα που είχαμε είναι κυρίως τα τοξικά μέταλλα που προέρχονταν από τις μεταλλουργικές βιομηχανίες, αλλά και από τα δηληστήρια, διότι και εκεί περιέχονται μέταλλα τόσο μέσα στο αργοπετρέλαιο, όσο και μια σειρά από καταλύτες και λοιπά που υπάρχουν στην περιοχή. Αυτό που ήθελα να σας δείξω είναι ότι με την εφαρμογή της νομοθεσίας και της νέας τεχνολογίας είχαμε μια πάρα πολύ σημαντική βελτίωση του κόλπου της Ελευσίνας, που όταν ξεκίνησα να λέω ότι αυτό θα το βελτιώσουμε, δεν με πιστεύανε. Βλέπουμε λοιπόν εδώ, βλέπετε εδώ το διαλυτό χαλκό και βλέπετε τη δεκαετία 77-78 μετρήσεις με 14-15 και βλέπετε πως έχει υποτριπλασιαστεί, είναι κάτω από το 1/3 οι συγκεντρώσεις, και στο σωματιδιακό χαλκό ακόμη πιο μικρές συγκεντρώσεις. Μετράμε δηλαδή τη συγκέντρωση του μετάλλου στο νερό, στα αιωρούμενα σωματίδια που υπάρχουν μέσα και στον πυθμένα, στο ίζημα του πυθμένα. Μάλιστα παίρνουμε καρότα ιζημάτων για να δούμε και πώς έχει εξελιχθεί μέσα στο χρόνο αυτό το πράγμα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ δύο πολύ σημαντικά παραστάσεις, δύο σημαντικές παραστάσεις που βλέπουμε ακριβώς τις βελτιώσεις. Από την άλλη πλευρά βλέπουμε δύο πράγματα. Τα επιφανειακά ιζήματα, βλέπετε το 1977 και το 2015, τη μείωση που έχουμε εκεί. Φανταστείτε τώρα ότι όπως πέφτουν τα ιζήματα δεν φεύγουν, μένουν. Ό,τι μένουν εκεί είναι αυτά που μένουν. Και για να καταλάβετε την βελτίωση, έχουμε από το καρότο, σας είπα πριν, βλέπετε στην επιφάνεια, αυτό που λέει surface, στην επιφάνεια την συγκέντρωση και τι έχει από κάτω, σε βάθος. Άρα, στα 15 εκατοστά είναι τι υπήρχε πριν από 20 χρόνια περίπου. Και βλέπουμε ότι υπάρχει η βελτίωση σημαντική. Και βλέπουμε το ίδιο με τον μόλιβδο. Ο μόλιβδος δεν οφείλεται μόνο στις ρυπάνσεις της περιοχής, αλλά και στη βενζίνη που είχαμε μόλιβδο και την αφαιρέσαμε.
άρα είναι και από την κυκλοφορία όλων των οχημάτων στην περιοχή και βλέπετε πόσο έχει βελτιωθεί από το διαλυτό και το σωματιδιακό μέσα στα χρόνια και αντίστοιχα βλέπετε τα επιφανειακά, τα ειζήματα, τα μπλε είναι σε 1 εκατοστό, στα 7 εκατοστά και στα 52 εκατοστά. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ρύπανση υπήρξε ανάμεσα, δηλαδή τα 52 είναι πριν αρχίσει η βιομηχανική εξέλιξη της περιοχής. Και βλέπουμε ότι έχει επανέλθει πλέον στην επιφάνεια σε επίπεδα, υπήρχε όμως βενζίνη. Άρα βλέπουμε λίγο τον γκρίζο να είναι και λίγο πιο πάνω από ό,τι είναι το πρόσφατο, γιατί υπήρχε η βενζίνη από χρόνια. Και βλέπουμε ακριβώς τη βελτίωση αυτή, η οποία υπήρξε τα τελευταία χρόνια και με την αφαίρεση του μολύβδου από τη βενζίνη. Βλέπουμε λοιπόν επίσης εδώ μία σειρά από τις διαφορετικές συγκεντρώσεις. Επίσης βλέπουμε το 95, βλέπετε την απαγόρευση του μολύβδου στη βενζίνη και βλέπετε το 95 πόσο υψηλή είναι η τιμή, γιατί ήταν με τα χρόνια αυξάνονταν συνέχεια ο αριθμός των αυτοκινήτων, των οχημάτων που πέρναγε από την περιοχή και βλέπετε πόσο μεγάλη διαφορά έχει κάνει και αυτό το γεγονός, πέρα δηλαδή από την τοπική βιομηχανική ρύπανση και η ρύπανση από την κυκλοφορία στην περιοχή. Αντίστοιχες τιμές βλέπουμε στο ψευδάργυρο. Βλέπουμε ότι στο ψευδάργυρο έχουμε μία αύξηση λίγο στον διαλυτό, γιατί ψευδάργυρος υπάρχει σε πάρα πολλές από τις εκπομπές, ακόμη και τις αέριες, και το σωματιδιακό βλέπετε έχει μειωθεί πάρα πολύ, όπως και στα ειζήματα. Και το ίδιο πάλι βλέπουμε η επιφάνεια να έχει πιο μικρή συγκέντρωση από ό,τι έχουν τα 15 εκατοστά. Οι εξελίξεις τις βλέπουμε και εδώ, με βάση ακριβώς πάλι, όπως είπα, μαζί με τον μόλιβδο υπάρχει και ψευδάργυρος και βλέπουμε από τις αέριες εκπομπές τη διαφορά. Και εδώ βλέπουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό τοξικό μέταλλο, το κάδμιο, το οποίο είναι πολύ τοξικό με προβλήματα που δημιουργεί στην απόθεση του ασβεστίου κλπ. Στα κόκαλα. Εδώ βλέπουμε λοιπόν την ελάττωση, πάρα πολύ μεγάλη ελάττωση από το 85-95 μετά την περίοδο 96-2004 και αυτό το βλέπουμε ακόμη πιο πολύ στο σωματιδιακό κάδμιο. Αυτό οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στην βιομηχανία που υπήρχε έξω από τον κόλπο, στην είσοδο του κόλπου, στην βιομηχανία των λιπασμάτων, διότι το κάδμιο αποτελεί ένα στοιχείο που συνδέεται με το φόσφορο, με τα φωσφορικά λιπάσματα και αποτελούσε ένα κομμάτι των αποβλήτων, το οποίο όμως μέσα από την κυκλοφορία του νερού, που κυρίως καθαρίζει τον κόλπο, στην προκειμένη περίπτωση τον ρύπαινε, γιατί ακριβώς στην έξοδο είχαμε τη βιομηχανία αυτή των λιπασμάτων, όπως και τα καθάριστα λίματα από την πόλη των Αθηνών, τα οποία σήμερα τα καθαρίζουμε με πολύ αποτελεσματικό τρόπο. Βλέπουμε λοιπόν εδώ διάφορες περιοχές με διάφορα χρώματα, την Ελευσίνα, το Κερατσίνι που σας έλεγα πριν, τον Ανατολικό και Δυτικό κόλπο, και βλέπουμε ακριβώς ότι στην Ελευσίνα έχουμε μία βελτίωση από την περίοδο του 1994 και μετά, σε συγκεκριμένο, εδώ είναι σωματιδιακός χαλκός,
και βλέπουμε να έχει μειωθεί από τότε που έπαψαν να εισέρχονται. Αυτό δεν θα έπρεπε να σας δείξω πάρα πολλά ακόμη, αλλά μπορείτε να καταλάβετε ότι όπως ισχύει για το χαλκό, ισχύει και για τις οργανικές ουσίες και άλλους ρήπους, και φαίνεται ακριβώς η μείωση από τον πρωτοβάθμιο και το δευτεροβάθμιο καθαρισμό που υπήρξε το 2005, δηλαδή βελτιωμένο καθαρισμό που έχουμε σήμερα και μας επιτρέπει ο Σαρωνικός να έχει επανέλθει σε πολύ μεγάλο βαθμό σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση, έτσι που να μπορούμε να κολυμπήσουμε, όπως ξέρετε, σε όλη την περιοχή και την Ανατολική, Βούλα, Βουλιαγμένη κλπ. Και την Δυτική, το Δυτικό κόλπο, ο οποίος περιλαμβάνει και τον κόλπο της Ελευσίνας. Δεν μείναμε μόνο εκεί. Ο αγώνας τον οποίον έχω κάνει μαζί με τους φοιτητές μου, μαζί με την ελληνική εταιρεία που σας λέω, εδώ ακριβώς είναι η πρόταση που είχαμε κάνει με αφορμή τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004, που είχαμε προτείνει να χωροθετηθούν στο Θριάσιο πεδίο, όπως έγινε στην Βαρκελόνη και σε άλλες πόλεις που χρησιμοποιήθηκαν οι αγώνες για να βελτιωθούν περιοχές υποβαθμισμένες. Δυστυχώς δεν έγινε δεκτή η πρότασή μας, παρόλο ότι είχαμε πει και στη λίμνη του Μουνδούρου να γίνει το κοπηλατοδρόμιο και επίσης η ίδια η έξοδος, η καμινάδα των δηληστηρίων να χρησιμοποιηθεί σαν είσοδο της πόλης, σαν μια Ολυμπιακή δάδα, για να δώσει ακριβώς το καθαρό, το μήνυμα ότι προσπαθούμε και επιτυχάνουμε την αναβάθμιση του Θριασίου πεδίου, που είναι και η επίσημη ουσιαστική δυτική πύλη της Αθήνας και του Λεκανοπεδίου. Εδώ είναι από το 2015 η ομάδα των συνεργατών μου, με την ευκαιρία που ο Δήμος Ελευσίνας μου έκανε την τιμή να με κάνει επίτιμο δημότη και να παρουσιάσουμε μια σειρά από δεδομένα, τα οποία δημοσιεύτηκαν σε αυτό εδώ το περιοδικό του Μεσογειακού Γραφείου Πληροφόρησης, του ΜΙΟ, και ουσιαστικά για τα 40 χρόνια επίσης του προγράμματος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, που έχει την έδρα του εδώ στην Ελλάδα, που αφορά όλη τη Μεσόγειο. Αυτό το οποίο θέλω να επισημάνω είναι ότι ο κόλπος έχει βελτιωθεί. Το δυτικό τμήμα του κόλπου είναι σε αρίστη κατάσταση, αρχίζοντας δηλαδή από το ακροτήριο Αγίου Νικολάου Εφταξία μέχρι την έξοδο προς τον Πόρο των Μεγάρων. Η περιοχή έχει και τώρα έχει πολλά μυτιλοτροφία, δηλαδή περιοχές που αναπτύσσονται μύδια, έχει πλούσια βιοποικιλότητα, έχει επανέλθει η ζωή πολλών σπάνιων ειδών, μεταξύ των οποίων έχουμε χελώνα θαλάσσια, είχαμε παρουσία και από, αυτό είναι πάρα πολύ σπάνιο, γιατί δεν το είχα δει όταν ήμουν παιδί, να έχει και φώκια, είχαμε και φώκια τώρα, δελφίνια κλπ. Αλλά πρέπει να πω ότι στο ανατολικό κομμάτι του κόλπου εξακολουθούν πολλές ρυπογόνες δραστηριότητες, εξακολουθούν να φέρνουν και φέρανε ξανά πλοία παροπλισμένα στην περιοχή, το οποίο καθόλου δεν το συνιστώ. Αλλάζει η αντίληψη του τι πρέπει να γίνει στην περιοχή, και βέβαια υπάρχουν ακόμα στερεά απόβλητα σε διάφορες περιοχές βιομηχανικά από το παρελθόν, που με την βροχή οπωσδήποτε συμβάλλουν, έρχονται μέσα, ξεπλένονται και έρχονται μέσα ακόμη ρήποι. Όλα αυτά μπορούν να βελτιωθούν, είναι απαραίτητο να βελτιωθούν για να συνεχίσει η βελτίωση του κόλπου.
Μέσα σε αυτό την εργασία υπήρξε ένα άρθρο μεγάλο που αναφέρεται στις στρατηγικές κατευθύνσεις για την ολοκληρωμένη διαχείριση της παράκτιας ζώνης και την αειφόρο ανάπτυξη ευρύτερης περιοχής του κόλπου της Ελευσίνας, με κύριους άξονες ότι πρέπει αυτό που έχουμε σαν μεγάλο κεφάλαιο στην περιοχή είναι το φυσικό περιβάλλον, με τα αλλιεύματα που έχουμε, με την ομορφιά που έχει ο Πυθμένας. Μπορεί να γίνουν τουριστικές επενδύσεις στην περιοχή και θα γίνουν κάποια στιγμή, γιατί είναι μοναδικό σε πλούτο ο κόλπος, σε σύγκριση δηλαδή με το τι υπάρχει στην ανατολική πλευρά, δεν συγκρίνεται, έχει δεκαπλάσια βιοποικιλότητα ο κόλπος, σπάνια είδη κλπ. Εκτός από το φυσικό, έχει και ένα πάρα πολύ σημαντικό πολιτισμικό περιβάλλον, άειλο και υλικό. Υλικό είναι η ίδια η Ελευσίνα, η αρχαία πόλη της Ελευσίνας, η οποία ήταν στην αρχαιότητα μία από τις πολύ σημαντικές πόλεις. Δηλαδή όπως έχουμε σήμερα την Αθήνα ή την Ολυμπία ή τους Δελφούς, ήταν και η Ελευσίνα, με τα Ελευσίνια μυστήρια, με όλο αυτό τον εκπληκτικό χώρο που υπάρχει ακόμη και δεν έχει αξιοποιηθεί. Αυτό λοιπόν πρέπει να χρησιμοποιηθεί σαν κεφάλαιο της περιοχής. Δεύτερο είναι η βιομηχανική γνώση που υπάρχει και όλο ο βιομηχανικός χώρος που πρέπει να υποκατασταθούν, όχι να αντικατασταθούν, γιατί δεν προσφέρεται η γη αυτή για γεωργία, θα κοστίσει πάρα πολύ να αλλάξει τελείως και άλλωστε κάπου πρέπει να είναι η βιομηχανία της Ελλάδος. Αλλά μια βιομηχανία πράσινη, καθαρή, σήμερα καθαρές βιομηχανίες μπορούν να πάνε οπουδήποτε, αλλά μπορούν να μείνουν εκεί που υπάρχει η υποδομή και υπάρχει και η γνώση σε κόσμο που έχει δουλέψει σε βιομηχανίες όλα αυτά τα χρόνια. Πρέπει να υποκαταστήσουμε αυτή που λέμε brown, καφέ, βρώμικη βιομηχανία με μια πράσινη βιομηχανία. Και το τρίτο είναι ότι δεν πρέπει να φυσικάσουμε ότι όλα τα φτιάξαμε. Δεν τα φτιάξαμε όλα. Χρειάζεται να συνεχιστεί ο αγώνας μας για τη βελτίωση του ανατολικού τμήματος. Χρειάζονται προσεκτικοί καθαρισμοί σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο, διότι χρειάζεται γνώση, γιατί μπορεί να πάμε να κάνουμε κάτι για καλό, να ανασύρουμε ας πούμε ένα ναυάγιο και να δημιουργήσουμε πολύ μεγαλύτερα προβλήματα με το ανακάτεμο που θα κάνουμε, γιατί σας εξήγησα ότι λίγους πόντους κάτω από την επιφάνεια οι συγκεντρώσεις είναι μεγάλες. Δεν πρέπει δηλαδή να πειράξουμε αυτό το πράγμα. Πρέπει να το θάψουμε. Δεν μπορούμε να σκάψουμε όλα τα παλαιά. Και ούτω καθεξής. Υπάρχουν δηλαδή πράγματα τα οποία απαιτούν πολλή γνώση και γνώση της ιστορίας της εξέλιξης της περιοχής. Αυτό λοιπόν μπορεί να επιτευχθεί και επίσης χρειάζεται άνθρωποι νέοι σαν και εσάς να πάρουν τη σκητάλη από μας, να συνεχίσουν αυτή την προσπάθεια, τον αγώνα για το περιβάλλον, για σας και τα δικά σας τα παιδιά, γιατί αξίζει πραγματικά να έχουμε γύρω μας ένα καθαρό περιβάλλον που αποτελεί χώρο έμπνευσης, χώρο αναψυχής, χώρο που μας κάνει να αγαπάμε όλα τα στοιχεία του τόπου μας και της πατρίδας μας. Αυτά ήθελα να σας πω και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας.